Καλησπέρα σας, είμαι η Λιάννα Ζωζά για το Out of the Box και ο σημερινός μου προσκεκλημένος είναι ο κύριος Λευτέρης Μήτρακας, προπονητής της κολύμβησης. Καλησπέρα Λευτέρη. Καλησπέρα Γιάννα και σε ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εγώ χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί θα έχουμε την ευκαιρία να γνωρίσουμε κάποια πράγματα μαζί σου που πιθανώς πολλοί από εμάς δεν τα γνωρίζουμε. Καταρχάς είσαι και ο ίδιος αθλητής, πρώην αθλητής της κολύμβησης. Ναι. Ξεκίνησα από μικρό παιδάκι όπως όλα τα παιδιά και εμένα η μητέρα μου με προέτρεψε να ασχοληθώ. Σε ηλικία 6 ετών, εγώ είμαι από Θεσσαλονίκη, ξεκίνησα πάνω στη Θεσσαλονίκη. Στις γνωστές ομάδες. Ναι. Σε μία από αυτές ή σε περισσότερες? Ξεκίνησα από τον ΠΑΟΚ και μετά σε ηλικία νομίζω 15 ετών πήγα στον Άρη μετά, έκανα αυτή τη μετάβαση και κολύμβησα μέχρι το πρώτο έτος, δηλαδή μέχρι 19-20 ετών, σαν αθλητής. Σπούδασα ΤΕΦΑ και κάπως μετά ήρθε φυσικά η εξέλιξη αυτή. Ξεκίνησα να δουλεύω ως πιτσιρικάς τότε στη μικρή πισίνα και μάλιστα η πρώτη μου δουλειά ήταν στον Ηρακλή, στην τρίτη μεγάλη ομάδα Ναι. της Θεσσαλονίκης και σιγά σιγά εξελιχθήκαμε στον χώρο. Προπονητική, η Ναι. διοίκευση, τι σημαίνει αυτό, τι βαθμό δυσκολίας έχεις? Θα θέλαμε λίγο να μας πεις τι σημαίνει να είσαι προπονητής Ναι. στο κομμάτι της κολύμβησης, στο άθλημα. Ναι. Θεωρώ ότι ο προπονητής σε κάποιο άθλημα έχει έναν αρκετά σύνθετο ρόλο. Βέβαια, εξαρτάται και από την ηλικία των παιδιών που προπονείς. Θεωρώ ότι στόχος όλων των προπονητών οι οποίοι έχουν μια φιλοδοξία είναι να ανέβουν σιγά σιγά και να ασχοληθούν με τα πιο μεγάλα παιδιά και την αγωνιστική ομάδα. Αυτός και εμένα ήταν ο στόχος μου από μικρός όταν ξεκίνησα. Βέβαια δεν ήρθε εύκολα αυτό, δηλαδή ήρθε σταδιακά. Πέρασα από όλα τα κλιμάκια τέλος πάντων, από μικρή πισίνα, ακαδημίες, παιδιά 6, 7, 8, 9 ετών. Σιγά σιγά προαγωνιστικά και μετά μου δόθηκε μια ευκαιρία να ασχοληθώ με την αγωνιστική κολύμβηση. Πρώτη φορά αυτό έγινε όταν ήμουν προπονητής στη Βέρεια. Είχα φύγει από Θεσσαλονίκη για περίπου 3-4 χρόνια. Φτιάξαμε μια ομάδα εκεί στη Βέρεια. Πήγε πολύ καλά και από εκεί και πέρα, όπως σε όλες τις δουλειές, θεωρώ ότι όταν σε μαθαίνουν και δείχνεις κάποιο έργο, μπορείς και το συνεχίζεις και έχεις ευκαιρίες να το συνεχίσεις. Ναι. Δούλεψες σαν προπονητής σε μεγάλες πόλεις, στη Θεσσαλονίκη, ανέφερες και τη Βέρεια. Θα ήθελα ένα σχόλιο σου όσον αφορά τη δουλειά που γίνεται, αλλά και τις δυνατότητες που έχουν τα παιδιά που είναι σε μικρότερες πόλεις, που δεν είναι στην Αθήνα, δεν είναι στη Θεσσαλονίκη και ίσως και στην Πάτρα. Σίγουρα, όπως σε όλους τους τομείς, είναι κάπως λίγο πιο δύσκολα τα πράγματα στην περιφέρεια, για να μην λέμε επαρχία. Επαρχία δεν μας αρέσει καθόλου, περιφέρεια. Αν και εντάξει, εγώ δεν το θεωρώ κακό τον όρο, έτσι. Στην περιφέρεια, όπως σε όλους τους τομείς, είναι λίγο πιο δύσκολα τα πράγματα. Σε μια πιο μικρή ηλικία, όταν ξεκινάνε τα παιδιά, δεν νομίζω ότι υπάρχουν πολύ μεγάλες διαφορές ανάμεσα σε μια μεγάλη πόλη σε μια μικρή. Αλλά θεωρώ ότι οι μεγαλύτερες διαφορές και οι μεγαλύτερες δυσκολίες είναι όταν ένας αθλητής μεγαλώνει, έτσι μεγαλώνουν και οι απαιτήσεις. Και αποφασίζει να ακολουθήσει, υποθέτω, και συνήθως ο δρόμος των περισσότερων κολυμβητών είναι να πάνε σε μια πιο μεγάλη πόλη και συνήθως η Αθήνα ή η Θεσσαλονίκη. Κυρίως στην Αθήνα, που και οι εγκαταστάσεις είναι καλύτερες και οι συνθήκες προπόνησης είναι καλύτερες και όλο το γύρω-γύρω που χρειάζεται ένας κολυμβητής, οι συνεργάτες είναι πιο εξειδικευμένοι. Βέβαια αυτό δεν είναι απαραίτητο, αλλά το 90% των αθλητών οι οποίοι είναι σε ένα επίπεδο προπονούνται στα μεγάλα αστικά κέντρα. Ναι. Θεωρώ ότι το κολυμβητήριο στο οποίο εργάζεται στην Πάτρα δεν έχει να ζηλέψει τίποτε από ένα κολυμβητήριο της Αθήνας ή της Θεσσαλονίκης. Ισχύει αυτό? Συμφωνώ απόλυτα. Το κολυμβητήριο που δουλεύουμε, το Πεπανός, χτίστηκε για την Ολυμπιάδα, για τους Ολυμπιακούς Αγώνες, ήταν με το πρόγραμμα εκεί του 2004. Είναι
από τα καλύτερα κολυμβητήρια στην Ελλάδα. Οι εγκαταστάσεις του θεωρώ ότι είναι από τις πιο σύγχρονες. Έχει 2 δεξαμενές, 2 πισίνες, μια 50 ολυμπιακή πισίνα και ένα καταδυτήριο δίπλα, το οποίο χρησιμοποιείται πιο πολύ για το πόλο. Που έχει και τους βατήρες για τις καταδύσεις, που είναι από τα καλύτερα, αν εξαιρέσει το ΆΚΑ, νομίζω ότι είναι από τα καλύτερα καταδυτήρια στην Ελλάδα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό και είναι και πολύ ωραίο να το ακούει κιόλας κάποιος, γιατί αυτό σίγουρα ενθαρρύνει και περισσότερα παιδιά να ασχοληθούν με το άθλημα της κολύμβησης. Βέβαια. Εγώ τώρα θα κάνω τη δύσκολη ερώτηση. Στην Ελλάδα έχουμε κολύμβηση, έχουμε και πόλο. Ναι. Και θέλω να ακούσω τη γνώμη σου πάνω σε αυτό. Ο υγρός στίβος, αν το θέσω σε ένα ευρύ φάσμα, έχει πολλά αθλήματα, δηλαδή είναι η κολύμβηση, είναι το πόλο, η υδατοσφαίριση, είναι η συγχρονισμένη κολύμβηση, καλλιτεχνική κολύμβηση λέγεται τώρα, είναι η τεχνική κολύμβηση, οι καταδύσεις, έτσι. Η μαραθώνια κολύμβηση πλέον είναι και αυτή. Βέβαια, η μαραθώνια κολύμβηση σχετίζεται πιο πολύ με την κλασική κολύμβηση. Από εκεί πέρα, τα περισσότερα παιδιά πάντα ξεκινάνε με το κολύμπι, έτσι. Δηλαδή, οι περισσότεροι γονείς οδηγούνται να πάνε τα παιδιά τους στην κολύμβηση πιο πολύ, ώστε έτσι να μάθουν μπάνιο, που λέμε. Είμαστε και μια χώρα, θεωρώ, που για μένα είναι απαραίτητο να γίνεται αυτό, έτσι, να πηγαίνει ο γονιός στο παιδί του στο κολυμβητήριο τουλάχιστον 6 μήνες, 1 χρόνο να μάθει τα βασικά. Οι πιο πολλοί γονείς θεωρώ να έχουν το κεφάλι τους ήσυχο στην παραλία όταν πηγαίνουν το καλοκαίρι. Και από εκεί και πέρα, όταν κάποιο παιδί μπει στο τρυπάκι αυτό του αθλητισμού, από εκεί και πέρα είναι και στη βούληση του καθενός. Κάποιο μπορεί να επιλέξει το πόλο, κάποιο μπορεί να επιλέξει τις καταδύσεις, κάποια μένουν στην κολύμβηση, κάποια στην πορεία μπορεί να αλλάξουν άθλημα. Δεν θεωρώ ότι υπάρχει ανταγωνισμός ανάμεσα στα αθλήματα, έτσι. Και για μένα το καλύτερο πράγμα που μπορεί να κάνει κάποιος γονιός είναι γενικά να πάει το παιδί του στον αθλητισμό, και δεν μιλάω μόνο για το κολύμπι, οποιοδήποτε μορφή άθλησης, έτσι. Και δεν μιλάω για τον πρωταθλητισμό, μιλάω για τον απλό αθλητισμό, έτσι. Θεωρώ ότι ένα μικρό παιδί είναι μια πολύ καλή διέξοδος και για να κοινωνικοποιηθεί το παιδί, έτσι, και για να γνωρίσει άλλα παιδιά και να γίνει πιο κοινωνικό και πιο λειτουργικό μέσα σε μια ομάδα, έτσι. Και από εκεί και πέρα σε οδηγεί στην ουσία μόνο του ο αθλητισμός, αν θες να ασχοληθείς πιο σοβαρά και πιο επαγγελματικά, ή αν θες απλά να αθλείσαι και να συνεχίσεις. Εδώ τώρα θα θέσω την άλλη δύσκολη ερώτηση. Πόσο βοηθάει η Ελλάδα σαν χώρα έναν αθλητή να γίνει πρωταθλητής? Αυτό τώρα το θέμα που ανοίγεις είναι αρκετά σύνθετο. Θα μπορούσε σίγουρα να είναι και καλύτερα τα πράγματα. Βέβαια γίνονται προσπάθειες και από το Υπουργείο Αθλητισμού, το οποίο είναι υπεύθυνο για όλες τις ομοσπονδίες των αθλημάτων. Η εκάστοτε ομοσπονδία προσπαθεί από μέρους της να βοηθήσει τους αθλητές. Βέβαια, τα κονδύλια που εγκρίνονται για κάθε ομοσπονδία κάθε χρονιά είναι διαφορετικά. Έχει να κάνει και με τη γενική οικονομική κατάσταση της χώρας. Είμαστε και μια χώρα, έχουμε περάσει μια 10χρονη οικονομική κρίση, μετά ήρθε η COVID, τώρα η κλιματική αλλαγή. Δηλαδή, τα budget και τα κονδύλια που εγκρινόντουσαν πριν 15 και 20 χρόνια για την εκάστοτε ομοσπονδία, πλέον φαντάζομαι εντελώς λειτουργικά. Μιλάμε τώρα, μπορεί να είναι το 1/10 αυτή τη στιγμή από ό,τι ήταν πριν την Ολυμπιάδα, την περίοδο των Παχιών Αγελάδων. Έχουμε μεγάλους χορηγούς, έχουμε χορηγούς που θα επενδύσουν σε έναν κολυμβητή ή προτιμούν άλλα αθλήματα, η αλήθεια είναι ότι η κολύμβηση δεν συγκαταλέγεται στα πιο εμπορικά αθλήματα στην Ελλάδα, έτσι, γιατί σε άλλες χώρες του εξωτερικού πραγματικά η κολύμβηση είναι σε πρώτο πλάνο. Εγώ έχω πάει και σε αγώνες στο εξωτερικό. Αυτό θα ήθελα. Τώρα θα ήταν η επόμενη ερώτηση, οπότε βλέπω μεγάλες διαφορές, δηλαδή οι κολυμβητές να είναι πραγματικά στάρ
στη χώρα τους και να τους κυνηγάνε πραγματικά για ένα αυτόγραφο ή μια φωτογραφία. Στην Ελλάδα, δυστυχώς, αν πιάσεις 10 άτομα στον δρόμο και τους ρωτήσεις πες μου έναν Έλληνα κολυμβητή, τα 9,5 στα 10 δεν θα ξέρουν. Εγώ νομίζω ούτε ξένους, δηλαδή μπορεί να ξέρουν και το Phelps, αλλά δεν είμαι και σίγουρη. Το Phelps ίσως, γιατί ο Phelps ήταν ένα φαινόμενο. Πώς ήταν ο Τζόρνταν στο μπάσκετ ή ο Μέση στο ποδόσφαιρο, ήταν ο Phelps και νομίζω ότι είχε σπάσει τα όρια της κολύμβησης, αυτά τα πράγματα που έκανε. Είναι ανθρωπίνως δυνατό να σπάσεις τα όρια της κολύμβησης? Είναι αυτό που λέμε. Αυτό μπορεί να το κάνει, αλλά είναι πολύ δύσκολο. Δηλαδή να το κάνει ένας, ή να το μήπως κάνει δύο. επειδή ο Phelps βρέθηκε στην Αμερική, βρέθηκε ίσως σε κατάλληλες συνθήκες και γι' αυτό ήταν ο Phelps? Σίγουρα. Και οι συνθήκες και όλο το περιβάλλον βοηθάει να ευδοκιμήσει κάτι τέτοιο. Αλλά θεωρώ ότι και στην Ελλάδα δεν είναι τόσο δύσκολο ή τόσο μακρινό αυτό το πράγμα. Ίσως χρειάζεται ένα τσίκ, ένα ερέθισμα, μια μεγάλη επιτυχία για να στρέψει τον κόσμο στον αθλητισμό και στην κολύμβηση. Πρόσφατα, βέβαια, το προηγούμενο Σαββατοκύριακο είχαμε μια πολύ μεγάλη διοργάνωση. Αυτό είναι πολύ ωραίο, γιατί και εγώ το παρατηρώ τον τελευταίο καιρό ότι γίνονται μεγάλες διοργανώσεις στην Ελλάδα. Όντως γίνονται προσπάθειες στην Ομοσπονδία να διοργανώσει μεγάλους αγώνες στην Ελλάδα, μεγάλα ραντεβού. Έγινε ένα τέτοιο, το World Cup, το οποίο είναι μια σειρά αγώνων και από αυτή τη σειρά ένας αγώνας έγινε στην Αθήνα στο ΆΚΑ. Πήγε πολύ καλά, οργανωτικά. Θεωρώ ότι και για τους διοργανωτές ήταν με επιβεβαίωση ότι μπορούμε όντως να στηρίξουμε κάτι τέτοιο και από ό,τι είδα υπήρχε και μεγάλη συμμετοχή στο κοινό, στην Κερκίδα, έτσι. Πολλά μικρά παιδάκια κατακλείσανε τις κερκίδες. Πρώτη φορά είδα να επεφημούν τους Έλληνες κολυμβητές, να ακούνε το όνομά τους, να γίνει όλο αυτό. Και θεωρώ ότι είμαστε κοντά, δηλαδή αν γίνει μια μεγάλη επιτυχία, κάτι και να το σπρώξουμε αυτό το πράγμα, να το βοηθήσουμε, νομίζω ότι δεν είναι τόσο ανέφικτο να γίνει και κάτι τέτοιο στην Ελλάδα. Υπάρχει δρόμος, αλλά το θέμα είναι να τον ανοίξουμε. Εγώ τώρα θα πάρω τη λέξη επιτυχία και θα βρω την ευκαιρία να ρωτήσω για την Νόρα Δράκου. Ναι. Η Νόρα Δράκου είναι αθλήτρια με την οποία συνεργάζεσαι, είναι επαγγελματίας αθλήτρια και κάνει επιτυχίες. Ναι. Πώς είναι αυτή η σχέση σας, πώς είναι αυτή η συνεργασία μεταξύ σας? Ναι, τώρα από πού να ξεκινήσω να σου πω για την Νόρα. Η συνεργασία με την Νόρα ξεκίνησε πριν 2 χρόνια, το Σεπτέμβριο του 2021. Είχαμε μια γνωριμία με την Νόρα. Η Νόρα είναι πατρινή κολυμβήτρια, έλειπε κάποια χρόνια στην Αθήνα. Πήρε την απόφαση να γυρίσει στην Πάτρα για να τελειώσει τις σπουδές της. Υπήρχε μια προσέγγιση για τη συνεργασία. Για μένα, φυσικά, από την αρχή ήμουνα πολύ χαρούμενος και ήταν ιδιαίτερη τιμή για μένα να συνεργαστώ με μια αθλήτρια τόσο υψηλού επίπεδου. Θεωρώ ότι ταιριάξαμε και πάρα πολύ σαν και αυτό φαίνεται και από το αποτελέσμα. Σαν χαρακτήρες. Θέλω να πιστεύω. Από την αρχή πήγε πολύ καλά η συνεργασία. Ξεκίνησε, γιατί ξέρεις, κάποιες φορές κρίνεσαι πάντα ο προπονητής, κρίνεται και από το αποτέλεσμα. Έτσι. Δηλαδή, όσο καλός και να είσαι, αν δεν έρθει το αποτέλεσμα. Είναι η επιβεβαίωση της δουλειάς σου. Ναι. Ευτυχώς με την Νόρα πήγε καλά από την αρχή το θέμα, δηλαδή ξεκινήσαμε. Την έβαλα σε μια διαδικασία έτσι να σκεφτεί κάπως διαφορετικά το άθλημα, κάπως διαφορετικά όλη τη σεζόν, έτσι. Να το δει κάπως αλλιώς, να δει κάθε αγώνα ξεχωριστά. Σίγουρα στοχεύαμε σε κάποιους συγκεκριμένους αγώνες. Πήγε πολύ καλά η πρώτη χρονιά. Η δεύτερη χρονιά πήγε ακόμα καλύτερα. Έτσι, με αποκορύφωμα το καλοκαίρι που μας πέρασε τη συμμετοχή της στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα. Πραγματικά ήταν μια πολύ μεγάλη στιγμή και για μένα και για την Νόρα. Πήγε σε μια ηλικία 31 χρονών
σε ένα παγκόσμιο πρωτάθλημα, στο 7ο. Και ανατρέψαμε τους κανόνες. Στο 7ο παγκόσμιο πρωτάθλημα της καριέρας. Έτσι, τώρα μιλάμε για μια αθλήτρια η οποία έχει πάει σε 3 Ολυμπιάδες, σε 7 παγκόσμια πρωταθλήματα. Σε πόσα ευρωπαϊκά έχω χάσει και εγώ το μέτρημα. Έτσι. Δεν μιλάμε για μια αθλήτρια της σειράς. Έτσι. Κατάφερε να κάνει 2 πανελλήνια ρεκόρ σε ένα παγκόσμιο πρωτάθλημα. Πράγμα τρομερό, πάρα πολύ σημαντικό. Να σημειώσω ότι ήταν και η μόνη από την ελληνική αποστολή που κατάφερε να κάνει κάτι τέτοιο. Κατέλαβε την 11η θέση, για 13 εκατοστά νομίζω δεν κατάφερε να μπει στο τελικό. Πράγμα το οποίο θα ήταν κάτι το οποίο, μια πολύ μεγάλη υπέρβαση, έτσι. Μιλάμε τώρα για ένα παγκόσμιο πρωτάθλημα, μιλάμε για αγώνες πολύ υψηλού επίπεδου. Πολύ μεγάλος ο ανταγωνισμός, έτσι. Δεν στην κολύμβηση έχει να συναγωνιστείς πάρα πολλούς αθλητές, έτσι. Δεν είναι εθνικές ομάδες, δεν είναι ένα ομαδικό άθλημα. Έχει χώρες οι οποίες είναι με φοβερή παράδοση. Και αυτό ήθελα να πω. Και πέρα από την παράδοση, εκεί πλέον το επίπεδο ανεβαίνει σε κλάσματα των κλασμάτων του δευτερολέπτου. Βέβαια, σε αυτό το επίπεδο το παραμικρό εκατοστό. Έτσι, δηλαδή μπορεί να είσαι μέσα στον τελικό για 1 εκατοστό, μπορεί να είσαι έξω από το τελικό για 1 εκατοστό, δηλαδή παίζει και παραμικρή λεπτομέρεια σε αυτό το επίπεδο το ρόλο της. Όπως έλεγα, έχει χώρες με πολύ μεγάλη παράδοση και δεν είναι ότι είναι ένας αθλητής. Συνέχεια ξεπετιούνται και πιο νέοι και πιο νέοι και πιο νέες αθλήτριες, έτσι. Ερώτηση δύσκολη. Υπάρχει ημερομηνία λήξης στην κολύμβηση για έναν αθλητή κολύμβησης? Κοίτα, η ημερομηνία λήξης για όλα τα πράγματα. Για όλα τα πράγματα θεωρώ ότι υπάρχουν, απλά δεν είναι κάτι το οποίο είναι στάνταρ, έτσι. Εξαρτάται και από τον αθλητή, εξαρτάται και για το πόσο καλά συντηρεί το σώμα του, γιατί το σώμα είναι το εργαλείο που χρησιμοποιείς για... Και κατά πόσο είναι και εκείνος πρόθυμος να κάνει υπερβάσεις. Βέβαια. Τώρα, συγκεκριμένα όταν μιλάμε για την Νόρα Τιτράκου, είναι μια αθλήτρια η οποία είναι 100% επαγγελματίας σε αυτό που κάνει, είναι συνειδητοποιημένη, ξέρει για ποιο λόγο το κάνει αυτό, έτσι. Το γυμναστήριό της, την προπόνησή της, τη διατροφή της, τη φυσιοθεραπεία τους είναι σε όλα 100% άψογη. Οπότε αυτό το πράγμα λύνει και τα χέρια ενός προπονητή, γίνεται πιο εύκολο και το έργο του προπονητή. Γιατί υπάρχουν και αθλητές οι οποίοι είναι πολύ πιο δύσκολοι χαρακτήρες και στη συνεργασία ναι, και στη συνεργασία τους είναι πολύ πιο δύσκολοι, πολύ πιο απαιτητικοί. Με την ώρα δεν είχα ποτέ τέτοια προβλήματα. Έχουμε και μια πολύ καλή, σου είπα, σαν προσωπική σχέση, το οποίο θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό, έτσι. Το να νιώθεις τον αθλητή σου, να σε καταλαβαίνει ο αθλητή σου και να υπάρχει αυτό το... η αλληλεπίδραση, ακριβώς, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και όπως θεωρώ ότι και η ψυχολογία του αθλητή είναι πάρα πολύ σημαντική, έτσι. Δηλαδή, όσο καλά προπονημένος και να είσαι, αν δεν έχεις την κατάλληλη ψυχολογία, ενθάρρυνση, όλα αυτά. Και όλα αυτά είναι μία αλυσίδα. Μία αλυσίδα, γιατί η κολύμβηση, όπως λέω πάντα, είναι ένα αγώνισμα ένα άθλημα το οποίο παίζουν πάρα πολλοί παράγοντες, είναι πολυπαραγοντικό. Δηλαδή παίζουν πολλοί παράγοντες ρόλο στο να καταλήξει ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Έτσι, δηλαδή μπορεί από τους 10 παράγοντες οι 9 να είναι έτοιμοι, έτσι, και ο ένας να σου στερήσει κάτι πολύ καλό. Έτσι. Οπότε προσπαθούμε κι εμείς από τη μεριά μας να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Αυτό που ήθελα να ρωτήσω είναι το εξής. Σίγουρα ένας προπονητής του δικού σου μεγέθους και όλα αυτά έχει και όνειρα, έχει και φιλοδοξίες, έχει πράγματα. Τι θα ήταν αυτό που θα ήθελες να σου έρθει στο μέλλον, που θα ήθελες να κάνεις? Καλή ερώτηση. Κοίταξε, πάντα ο κάθε επαγγελματίας, έτσι, πάντα βάζει στόχους. Όταν πετυχαίνεις ένα στόχο, προσπαθείς να βάλεις και τον επόμενο. Σίγουρα ο στόχος μου, πέρα από το υψηλό επίπεδο, εμένα μου αρέσει, ασχολούμαι και, όπως το ξέρεις και εσύ, και με μικρότερες ηλικίες, δεν έχω κανένα θέμα. Μάλιστα πιστεύω ότι όταν ασχολείσαι με μικρότερες ηλικίες, μαθαίνεις μέσα από τη τριβή που έχεις με τα παιδιά και αυτά που παίρνεις από εκεί
σου χρησιμεύουν και στην πορεία σου με τα μεγαλύτερα παιδιά. Σίγουρα οι στόχοι πάντα είναι υψηλοί, σίγουρα οι διεθνείς διακρίσεις είναι Στο πρόγραμμα. πάντα μέσα στους στόχους. Αυτή τη στιγμή, στον ΟΠ που εργάζομαι, θέλουμε να βελτιώσουμε τους αθλητές. Και να αλλάξουν πράγματα και να κάνουν, υποθέτω, και καινοτόμα πράγματα. Και θεωρώ ότι σε εμπιστεύονται κιόλας στο να τους προτείνεις και διάφορα. Βέβαια, η κολύμβηση, για να το ξεκαθαρίσουμε αυτό, είναι ένα άθλημα ατομικό. Έτσι. Δηλαδή, τα παιδιά μπορεί να προπονούνται όλα μαζί, σαν ομάδα, αλλά όταν φτάσει η ώρα του αγώνα, το αγώνισμα είναι ατομικό, έτσι. Γι' αυτό και εγώ προσπαθώ να προσεγγίσω το κάθε παιδί ξεχωριστά, έτσι. Δεν είναι όλα τα παιδιά το ίδιο, δεν προσεγγίζεις κάθε παιδί. Και ούτε είναι, υποθέτω, και τόσο δεκτικά, κάποια δεν είναι τόσο δεκτικά, βέβαια, γιατί όλα παίζουν ρόλο έχουν πολλοί παράγοντες. Το κάθε παιδί έχει το δικό του χαρακτήρα, έτσι, τις δικές του ιδιορυθμίες. Προσπαθώ και εγώ από τη μεριά μου να προσεγγίσω το κάθε παιδί ξεχωριστά, έτσι. Και από εκεί και πέρα, εντάξει, το κάθε παιδί έχει, θεωρώ, το δικό του ταβάνι, έτσι. Δεν μπορούν όλοι οι αθλητές να είναι πρωταθλητές ή να είναι ολυμπιονίκες. Είστε ειλικρινείς απέναντι στους γονείς, αν σας ρωτήσουν για το παιδί τους? Προσπαθώ να είμαι ειλικρινής και θεωρώ ότι η ειλικρίνεια πάντα είναι ο σωστός δρόμος. Και θεωρώ ότι και τα ίδια τα παιδιά αργά ή γρήγορα εκτιμάνε την ειλικρίνεια από έναν προπονητή. Συμφωνώ. Εντάξει, γιατί θυμάμαι και στα δικά μου τα χρόνια όταν κολυμπούσα, τότε, σε ηλικία 14-15 χρονών, είχε γυρίσει ένας προπονητής να πει στους αθλητές μου, ξέρεις τι, εντάξει, δεν μπορεί να το χωρίσεις, μήπως να δοκιμάσεις κάτι άλλο, μήπως να δοκιμάσεις το πόλο κτλ. Που τότε μου φαινόταν πολύ περίεργο και πολύ σκληρό. Αυτό θέλω να ρωτήσω. Συνεχίζει και τώρα να φαίνεται σκληρή μια τέτοια παρατήρηση στους γονείς, που είναι επικοινωνικοί, είναι ειλικρινείς? Το δέχονται εύκολα? Εξαρτάται και από το γονιό. Κάποιοι μπορούν να το δεχτούν, κάποιοι όχι. Εντάξει, κάποιοι έχουν στο μυαλό τους κάτι διαφορετικό για το παιδί τους, κάποιοι μπορεί να εθελοτυφλούν, κάποιοι μπορεί να είναι όντως ρεαλιστές, έτσι. Κάποιοι μπορεί να σου πούνε, ξέρω τις δυνατότητες του παιδιού μου, έχω καταλάβει κτλ. Γιατί ξέρεις τι, τόσα χρόνια όταν ασχολείται ένα παιδί, γίνεται και ο γονιός πιο έμπειρος και μαθαίνει και αυτός κάποια πράγματα. Δηλαδή, γιατί αναγκάζεται και να το συνοδεύει, υποθέτω και όλα αυτά. Έχει γονείς που ξημεροβραδιάζονται, ξέρεις, στην κερκίδα. Οπότε και αυτοί με τα χρόνια καταλαβαίνουν κάποια πράγματα, γίνονται και αυτοί ακόμα πιο ρεαλιστές, έτσι. Και σίγουρα είναι και η εμπιστοσύνη που εμπνέει ένας προπονητής στον γονιό. Σίγουρα. Συμφωνώ απόλυτα σε αυτό. Κοίτα, ο κάθε προπονητής έχει τη δικιά του μέθοδο, έτσι. Εγώ πάντα λέω ότι για την επιτυχία δεν υπάρχει ένας δρόμος, έτσι. Υπάρχουν πολλοί δρόμοι για την επιτυχία. Δηλαδή, μπορεί να πας από εδώ, μπορεί να πας από εκεί. Αρκεί να έχεις διάθεση να τους ακολουθήσεις και να τους προτείνεις και να τους ακολουθήσεις. Βέβαια. Και αυτό ισχύει και για την προπονητική, έτσι. Δηλαδή, μπορείς να φτάσεις σε ένα καλό αποτέλεσμα. Δηλαδή, αν δεις αθλητές παγκοσμίου επίπεδου, ο ένας με τον άλλον, μπορεί να κάνουν εντελώς διαφορετικό πρόγραμμα και να είναι στο ίδιο επίπεδο, έτσι. Και υπάρχει και μεγάλη εξέλιξη πλέον στις μεθόδους που χρησιμοποιούν οι προπονητές και στα μέσα που έχεις για να μπορέσεις Συνεχώς γίνεται upgrade στη προπονητική, συνεχώς βγαίνουν καινούργια προγράμματα, καινούργια βοηθήματα για τους προπονητές και προσπαθούμε να ακολουθήσουμε κι εμείς όσο μπορούμε. Το θέμα όμως είναι να τα συνδυάσεις τη γνώση, αλλά και το τι ταιριάζει και στον κάθε αθλητή, σου λέω. Επειδή ασχολείσαι με παιδιά, θα ήθελα να κάνω και αυτή την ερώτηση, παρόλο που δεν είναι αμιγώς αθλητική. Βλέπουμε ότι τα φαινόμενα βίας, τα φαινόμενα παρενόχλησης, όλα αυτά μεγαλώνουν και ειδικά και στις μικρότερες ηλικίες, αλλά και στους εφήβους. Στην κολύμβηση, έχει τύχει στα χρόνια της πορείας σου να χρειαστεί να αντιμετωπίσει τέτοιου είδους περιστατικά ανάμεσα σε παιδιά, ανάμεσα σε παιδιά που είναι αθλητές σου, αλλά από εξωτερικούς παράγοντες ή οτιδήποτε? Κοίτα, αυτά τα φαινόμενα θεωρώ ότι πάντα υπήρχαν.
πάντα υπήρχαν και πάντα θα υπάρχουν. Έτσι. Σίγουρα έχει τύχει και σαν αθλητής να δω κάποια θέματα, κάποια τέτοια ζητήματα και τώρα σαν προπονητής που είναι ακόμα πιο δύσκολο να τα διαχειριστείς. Έτσι. Ειδικά όταν μιλάμε για παιδιά τα οποία είναι στην εφηβεία και ξέρεις πολύ καλά ότι κάπου τα μυαλά είναι πάνω από το κεφάλι τους, έτσι. Εσύ και μέσω, γιατί κακά τα ψέματα και το παιδί όταν έχει μια δύσκολη καθημερινότητα, δηλαδή όταν έχεις το σχολείο, έχεις το φροντιστήριο, συνήθως με τις προσχολικές έχεις την προπόνηση, έχεις το γυμναστήριο, έχεις όλα αυτά. Σίγουρα τα παιδιά βγάζουν μια πίεση και έχει τύχει να υπάρξουν τέτοια περιστατικά. Θεωρώ όμως ότι από την αρχή ενασχόληση με τον αθλητισμό και μπαίνοντας ειδικά σε μια ομάδα είναι πολύ καλό και θεωρώ ότι στον χώρο του αθλητισμού είναι πιο λίγα τα κρούσματα. Σίγουρα υπάρχουν εξαιρέσεις, σίγουρα μπορεί να σου τύχει κάποιο παιδί το οποίο να έχει κάποιες παραβατικές συμπεριφορές. Από εκεί και πέρα, γι' αυτό σου λέω ότι και η δουλειά του προπονητή δεν είναι μόνο. Είναι πολύπλοκη. Δεν είναι μόνο να σφυρίξεις, να πεις το χρόνο ή να δώσεις κάποιο σετ. Έχεις να κάνεις με προσωπικότητες, να κάνεις με χαρακτήρες και προσπάθεις και εσύ να τους διαχειριστείς έτσι όσο καλύτερα γίνεται. Πάντα μπορεί να υπάρξει κάποια παράληψη, μπορεί να γίνει κάποιο λάθος, έτσι μπορεί να μην δώσεις τόσο βάση. Γιατί ξέρεις τι γίνεται. Κάποιες φορές μπορεί να σου μιλήσει κάποιο παιδί και εσύ πάνω στη φούρια της δουλειάς να μην δώσεις τόσο βάση, ενώ για το παιδί να είναι κάτι το οποίο είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, έτσι. Και επειδή το έχω συνειδητοποιήσει και εγώ, δηλαδή η παραμικρή κουβέντα που μπορεί να πει σε κάποιο παιδί, δηλαδή εσύ πάνω στη ενδρίμη του λόγου σου να πεις κάτι, το οποίο το παιδί μπορεί να σου πει μετά από ένα μήνα, τότε μου είχατε πει αυτό. Το κράτησε το παιδί. Κατάλαβες. Οπότε, όσο μπορούμε κι εμείς, προσπαθούμε να κάνουμε καλύτερα τη δουλειά μας, έτσι. Και βέβαια, σου λέω, λάθη πάντα γίνονται. Όποιος δουλεύει, εντάξει, θα κάνει και κάποια. Αυτά συμβαίνουν παντού. Το θέμα είναι να υπάρχει πάντα πολύ καλή διάθεση από όλες τις πλευρές για να μπορούν να αντιμετωπίζονται αυτά. Επειδή έχουμε πάρα πολλά πράγματα να πούμε και εγώ θεωρώ και προσκαλώ να βρεθούμε και άλλες φορές για να συζητήσουμε και πιο συγκεκριμένα πράγματα, θα ήθελα να κλείσουμε με την εξής ερώτηση. Τι το διαφορετικό θα έχει η φετινή χρονιά για τους αθλητές σου, τους μικρούς και τους μεγάλους? Μάλιστα. Έχει ξεκινήσει η χρονιά από αρχές Σεπτεμβρίου που ξεκινήσαμε. Όντως, υπάρχει ένας άλλος αέρας. Θεωρώ ότι είναι μια πολύ καλή χρονιά για τον ΝΟΠ. Επειδή 2 χρόνια με την πανδημία και με τον κορονοϊό, όντως ήταν δύσκολες οι συνθήκες. Ήταν πολύ δύσκολα για όλους, και για εμάς τους επαγγελματίες και για τους αθλητές και για τα παιδιά, έτσι. Υπάρχει ένα κύμα καινούριο παιδιών που έχουν έρθει στο χώρο, έτσι. Στις πιο μικρές ηλικίες έχουμε νούμερα τα οποία δεν είχαμε άλλες χρονιές. Έχουμε μαζέψει αρκετό κόσμο. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό, έτσι. Έχουν μπει κάποιοι καινούργιοι άνθρωποι στον ΟΠ, στην ομάδα μας, που θέλουν να βοηθάνε την κατάσταση. Στην ερώτησή σου να απαντήσω, ετοιμάζουμε φέτος περισσότερους αγώνες για τα παιδιά, περισσότερες εκδηλώσεις, έτσι. Και εγώ από τη μεριά μου προσπαθώ να δημιουργήσουμε ένα καλύτερο κλίμα στην ομάδα. Είμαι αισιόδοξος. Νομίζω ότι αυτή η χρονιά θα είναι αρκετά καλή και για την αγωνιστική ομάδα μας και για την προαγωνιστική ομάδα μας, γιατί η προαγωνιστική είναι ο προθάλαμος για την αγωνιστική ομάδα. Για μένα είναι πάρα πολύ βασική ηλικία η προαγωνιστική ομάδα από 8 μέχρι 12. Έτσι ήταν 9 με 12, από φέτος είναι και τα 8χρονα παιδιά στην ομάδα. Έτσι. Και σου λέω, είμαι πάρα πολύ αισιόδοξος ότι φέτος θα είναι μια πολύ πετυχημένη χρονιά. Χαίρομαι πάρα πολύ. Ήταν πάρα πολύ ωραία η κουβέντα μας και επιφυλάσσουμε και για επόμενη φορά, γιατί νομίζω ότι έχουμε να πούμε πολλά πράγματα. Λευτέρη, σε ευχαριστώ. Και εμένα μου άρεσε πάρα πολύ και σε ευχαριστώ. Να είσαι καλά.